Διάβαζα στη χθεσινή ημέρα από τον Αθηναϊκό Τύπο. Συνταξιοδότηση με οφειλές έως 30.000 ευρώ από τον ΕΦΚΑ από χθες, με προϋποθέσεις και τεχνικές λεπτομέρειες για την εφαρμογή του άρθρου 115 του νόμου 5078-2023 κατά την Υπουργό Εργασίας Κοινωνικής Ασφάλισης Δόμνα Μιχαηλίδου. Ένα ολόκληρο κατεβατό. Για την υπαγωγή στη ρύθμιση, ο ασφαλισμένος θα πρέπει να πληρεί συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Επικοινώνησα με τον αντιπρόεδρο της ΓΕΣΕ, τον κύριο Λεκάκη, για να καταλάβω ποιες είναι αυτές οι προϋποθέσεις και πραγματικά έριξε την πρώτη απογοητευτική κουβέντα. Να δούμε στο τέλος πόσοι θα καταφέρουν, γιατί επίσημα στοιχεία δεν έχουμε αριθμητικά, δεν δίνονται ούτως ή άλλως από τέτοιου είδους στοιχεία, για το πόσοι θα καταφέρουν να μπουν σε αυτή την ρύθμιση με οφειλές έως 30.000 ευρώ από τον ΕΦΚΑ. Γιατί αυτό, και στην πορεία πείτε μου από χθες μέχρι σήμερα, εάν αυτό έχει αλλάξει, κύριε Λεκάκη. Καλή σας μέρα, κύριε Διαράκη. Δεν νομίζω ότι έχει αλλάξει. Θα το δούμε, γιατί συνήθως σε όλες αυτές τις ρυθμίσεις που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια, δυστυχώς οι δικλείδες ασφαλείας και τα προαπαιτούμενα που ζητούνται από την πλευρά του ΕΦΚΑ για να μπορέσουν να ενταχθούν είτε η ενεργεία είτε οι συνταξιούχοι στις ρυθμίσεις αυτές και να μπορέσουν να ξεπληρώσουν τα χρέη τους, είναι τέτοιες που δυστυχώς τους αποθαρρύνουν για να μπορέσουν να συνεχίσουν τη διαδικασία όλοι. Καταρχήν να δούμε ότι αν ακόμα κάποιος καταφέρει σε συνάδελφος ο οποίος έχει φτάσει στο συνταξιοδότηση και δυστυχώς δεν μπορεί να πάρει λόγω των χρεών του και καταφέρει και ενταχθεί στη ρύθμιση, αυτή η σύνταξη που θα παίρνει κάθε μήνα στο τέλος, αυτό που θα του μένει, θα είναι περίπου γύρω στα 100 με 150 ευρώ. Καταλαβαίνουμε ότι ένας άνθρωπος και ένας συμπολίτης μας δεν θα μπορέσει να ζήσει με 100 και με 150 ευρώ. Αλλά είναι κάτι που λέμε ότι ίσως να καταφέρει να το κάνει και κάποια στιγμή να ξεχρεώσει και να πάρει την κανονική του σύνταξη αυτή που κάνει να παίρνει. Αν καταφέρει και αντέξει τα επόμενα 10 με 15 χρόνια που θα χρειαστεί για να ξεπληρώσει την όλη διαδικασία των χρημάτων αυτών που έχουν συγκεντρωθεί όταν συζητάμε για 30.000 ευρώ και τις προϋποθέσεις που βάζει το Υπουργείο. Ποιες είναι αυτές οι προϋποθέσεις, κύριε Λεκάκη? Οι προϋποθέσεις είναι άρση των τραπεζικών των λογαριασμών, στις οποίες δεν θα πρέπει να έχει παραπάνω από 12, συσσωρευτικά πάνω από 12.000 ευρώ. Και απαραίτητη προϋπόθεση είναι να έχει πληρώσει τουλάχιστον 20 χρόνια για να είναι εξοπλισμένα στο φορέα στον οποίο ήταν ασφαλισμένος, είτε είναι στο πρώην ΤΕΒΕΟΑΕ είτε είναι στον ΟΓΑ. Μάλιστα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Μάλιστα. Θα μπουν δηλαδή οι ελάχιστοι, και αυτοί οι ελάχιστοι δεν ξέρουν πώς, λέτε, στο τέλος δεν θα ξέρουν πώς να επιβιώσουν με τα χρήματα που τελικά θα τους απομένουν, καθώς θα πρέπει να έχουν αυτή τη ρύθμιση και για τα χρέη τους, δεν θα ξέρουν πώς να καταφέρουν να ζήσουν. Αφορά πόσους, αφορά 100, 200, 300, και χθες σας ρώτησα και μου είπατε, μα δεν μας δίνουν στοιχεία. Δυστυχώς, κυρία Δουγεράκη, για τα πράγματα, για τις οφειλές αυτές δεν μας δίνουν εικόνα. Είναι όπως είχαμε και την εικόνα με τους μεγαλοφιλέτες της εφορίας, που όταν κάποια στιγμή αποφασίσει το Υπουργείο να δώσει κάποια ονόματα έτσι για θέματα εντυπωσιασμού, δίνει από ένα ποσό και πάνω. Δυστυχώς για τα ποσά αυτά δεν μας δίνει. Δηλαδή πόσοι είναι στην κλίμακα από 20.000 μέχρι 30.000 στο κομμάτι αυτό, για να γνωρίζουμε. Εμείς πάντως και περίπου χωρίς να έχουμε και εικόνα από την πλευρά του Υπουργείου ακριβή, νομίζω ότι είναι αρκετές χιλιάδες, ίσως και 10.000 τουλάχιστον σε όλη τη χώρα. Σε επίπεδο δικό εδώ στην Κρήτη, ίσως να είναι και 2 με 3.000 οι συμπολίτες μας αυτοί που είναι σε αυτό το κομμάτι. Γιατί υπάρχει και ένα κομμάτι που είναι πάνω από 30.000 ευρώ, που αυτοί δεν θα μπουν ποτέ τους δυστυχώς στη σύνταξη. Μάλιστα. Και δυστυχώς από την πλευρά του Υπουργείου δεν μας ακούν στα χρήματα αυτά. Τα 30.000 ευρώ είναι αρκετά χρήματα τα οποία είναι πρόσθετα τέλη και προς αυξήσεις. Θα μπορούσαν να ζητήσουν από την πλευρά του Υπουργείου να πάρουν το κεφάλαιο και τα πρόσθετα τέλη και προς αυξήσεις, αφού έχει πληρωθεί το κεφάλαιο, να αφαιρεθούν και να μην φτάνουν οι συμπολίτες μας σε αυτή την κατάσταση. Ερώτημα προς εσάς, από ακροατή, ακροάτρια, δεν το γνωρίζω. Από αυτά τα 30.000 θα πρέπει να δοθεί κάποια προκαταβολή για αρχή, έτσι ώστε... Όχι, δεν χρειάζεται να δοθεί προκαταβολή. Θα πρέπει να κάνει την αίτηση ο συμπολίτης μας στον ΕΦΚΑ και από εκεί και πέρα, αν πληρεί τις άλλες προϋποθέσεις που είπα,
θα του δοθεί δυνατότητα να προχωρήσει άμεσα στη ρύθμιση. Μάλιστα. Να έχει συμπληρώσει το 67ο έτος επίσης της ηλικίας του, ή εφόσον έχει χρόνο ασφάλισης τουλάχιστον 40 ετών, το 62ο έτος. Για τα 62, ναι. Έτσι. Λοιπόν, και αυτά τα οποία είπατε, να έχει εξοβλήσει εισφορές που αντιστοιχούν σε χρόνο ασφάλισης τουλάχιστον 20 ετών. Ή 6.000 ημερών ασφάλισης, ανεξάρτητα από τον πρώην φορέα απονομής της σύνταξης, και οι τραπεζικές καταθέσεις του να μην ξεπερνούν τις 12.000 ευρώ ή το ποσό των 6.000 ευρώ, αν είναι οφειλέτης αποκλειστικά προς τον απρώην ΟΓΑ. Λοιπόν, εγώ τα κρατάω όλα αυτά έτσι όπως τα λέτε, διότι χθες η κυρία Μιχαηλίδου, δίνοντας το δικό της το στίγμα, άφησε να εννοηθεί ότι πραγματικά θα γίνει κοσμογονία μέσα σε αυτό το πράγμα. Με αυτή τη ρύθμιση, οπότε εντάξει, κρατάμε τις πληροφορίες που μας δώσατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας, κύριε Μπλικάκη.